μαθήματα που διδάσκονται στο εργαστήρι αποτελούν τη βάση επιτυχίας όχι μόνο για τις εισαγωγικές εξετάσεις, αλλά και για τη μελλοντική πορεία σας. Στο ελεύθερο σχέδιο αρχιτεκτονικής θα διδαχτείτε γενικές εισαγωγικές γνώσεις, μέσα σχεδίασης, ασκήσεις παρατηρητικότητας, ασκήσεις ταχύτητας του χεριού, ασκήσεις γρήγορου περιγράμματος, θεωρία και ασκήσεις προοπτικής, αναλογίες, άξονες, θεωρία φωτός και σκιάς, θεωρία πλαστικότητας, θεωρία ρυθμού, ισορροπίας και σύνθεσης. Τα παραπάνω θα γίνουν κτήμα σας μέσα από το σχεδιασμό κυβικών αντικειμένων νεκρών φύσεων, πτυχολογίες και τη χρήση όλων των υλικών όπως φελιζόλ, πυλό, ξύλο, πλαστικό, μέταλλο, πτυχωτά, πλεκτά κλπ. Εργαστήρι για σχέδιο. Εργαστήρι με σχέδιο. Σχέδιο επιτυχίας στην πράξη. Εδώ, ό,τι και αν σας γοητεύει, ό,τι και αν έχετε επιλέξει να σπουδάσετε, αρχιτεκτονική, καλές ή εφαρμοσμένες τέχνες, αποκτάτε στέρεη βάση για να καλλιεργήσετε το ταλέντο σας και να πετύχετε.